Αυτό είναι ένα trampoline park στη Σουηδία. Και σήμερα, παρέα με τους μαθητές μου, θα δοκιμάσουμε 7 μοναδικά ακραία challenges. Είναι όλα πολύ ενδιαφέρον. Φυσικά υπάρχουν και οι συνέπειες. Όποιος χάσει, έχει ποινή. Είστε έτοιμοι για τον απόλυτο χαμό? Πάμε στο βίντεο. Τι λες τώρα, ρε φίλο? Τι έκανες? Μπρο, έχει τα πάντα, φίλε, έχει άπειρα πράγματα. Double back Pilaras check. Ρε φλόρε. Double back. Ωραία. Ελάτε εδώ να σας βάλω ένα challenge, ελάτε λίγο εδώ. Έλα, Ninja Warrior. Και στο τέλος flip. Πάμε. Flip. Κι εγώ. Ξεκινάμε όλοι. Διπλό front flip, διπλό side flip, διπλό front flip. Μισή στο τέλος. Τελευταίο και καλύτερο. Front 180 back. Ωραία, φύγαμε. Let's go. Let's go, boy! Ναι! Στάωσε! Παναγιώτης έχασε! Μπράβο ρε! Εγώ με Πιλάρα το πετύχαμε, Παναγιώτης τι έγινε? Πουλί! Triple. Το challenge τώρα είναι το εξής. Κοκορομαχίες. Θα κάνετε μάχη. Ο νικητής θα παίξει μαζί μου. Μπιλάρας εναντίον Πάνος. 3, 2, 1, πάμε! Για να δούμε ποιος θα κερδίσει. Δεν το πιάνει σωστά, Μπιλάρα. Έτσι. Wow. Δίνει σούτι Πάνος. Μπιλάρας δεν αντέχει. Σμπρώχνει, Μπιλάρας πέφτει. Ποιος έπεσε πρώτος? Μπιλάρας. Μπιλάρας. Ελάτε να το δούμε. Βαρ. Σπρώχνει, Μπιλάρας πέφτει. Είδαμε το βαρ και βγήκε ισοπαλία, οπότε πάμε έναν ακόμη γύρο στα γρήγορα. Let's go. Round 2. Για να δούμε. Πρόξε τον αρέ. Και Μπιλάρας πρώτος. Νικητής ο Πάνος και παίζει μαζί μου. Μαζί, παιδιά, μαζί, ξανά. Ρεβάνς τώρα, coach versus student. Πάμε πέτσα. Ναι, πρώτος Πάνος. Οι ηττημένοι, πάμε λίγο. Πάμε. Παραλίγο να γυρίσει. Οι ηττημένοι. Και εννοείται εγώ δεν κάνω τίποτα. Πάμε, επόμενο challenge. Το challenge είναι το εξής. Έχουμε 5 προσπάθειες και πρέπει να βάλουμε καλάθι με flip. Αυτός που θα βάλει τα περισσότερα καλάθια θα βγει πρώτος σε αυτό το challenge. Πάμε, Παναγιώτης πρώτος. Άξιτος. Άλλες 4. 0 ακόμα. 3 στα 5, τίποτα. Άλλα 2. Ούτε αυτό μπήκε. Ωχ, τι γίνεται εδώ, η μπάλα φεύγει μέσα στα foam pit. Μπιλάρας βούτυξε να την πάρει. Πάμε λίγο. Τελευταίο είναι. Μπήκε μπρο. Έβαλε ένα πόντο πάνω. Τώρα σειρά του Μπιλάρα. Άιντε. Μπιλάρα λίγο πιο εκεί βάρα. Για να δούμε ο Πετσάκος τι θα κάνει. Άλλες 2 έχει ο Μπιλάρας. Τόσο κοντά! Τελευταία Μπιλάρα. Ένα τουλάχιστον πρέπει να βάλεις. Οκ. Σειρά μου, άμα βάλω 2, κερδίζω το challenge. Οι ηττημένοι θα δείτε σε λίγο τι θα πάθουν. Εγώ λέω ότι θα βάλει κανένα. Μπορώ να κάνω front flip και πριν να κουμπίσω, να το βάλω. Αυτό είναι cheat.
Δεν είναι cheat. Cheat. Τι ήταν αυτό ρε? Θα καρφώσεις κιόλας. Ο άλλος λέγε μπάκι και δεν είναι όλοι. 3-0. Όχι ρε, όχι. Πρέπει να βάλω άλλο ένα. Αποκλείεται. Προβάδισμα. Αποκλείεται. Ακόμα ένα μόνο. Αποκλείεται. Θα το βάλω. Το. Το έχασε. Έλα μετρήματα. Γράψτε στα σχόλια αν μετράει, δεν ξέρω. Πηγαίνουμε τελικό, θα παίξουμε μαζί πάνω στο τραμπολίνο. Αυτός που θα το βάλει πρώτος κερδίζει. Έχει και λίγο μάχη. Ναι! Κερδισμένο. Έχεις μια προσπάθεια. Μια. Να σου. Το. Ποια είναι. Οπα! Η τιμωρία σας είναι να κάνετε ένα ολόκληρο γύρο μέσα στο Trampoline Park και να φωνάζετε κάντε subscribe. 3, 2, 1, πάμε. Μπρο, κάνε subscribe, σε παρακαλώ. Και τσίπα εδώ έξω. Πέτσο. Στον αέρα. Κάντε subscribe. Μπράβο. Όχι, μιλάραμπι. Ωραία, φύγαμε για το επόμενο. Επόμενο challenge, ήρθαμε στα τραμπολίνα και θα κάνουμε ό,τι τούμπα θέλουμε, όσα περισσότερα flips μπορούμε. Από τραμπολίνο σε τραμπολίνο. Easy. Εντάξει, ξεκινάει πρώτα ο Πάνος. Ωραία, Φύγαμε. έρχομαι. Και 1, 2, 3. Σειρά του Ελπετσίνιο. Πού πάει? Έκανα τουλάχιστον περισσότερα. Πάμε σειρά του Μπιλάρα. Και Το που κιανάς. τιμωρία, να μην βάλουμε μια τιμωρία. Είστε και στον τοίχο. Τιμωρία. Μη. Τιμωρία. Μη. Πείτε μου λίγο γνώμες εδώ για το Trampoline Park. Πώς σας φαίνεται Very good. η εμπειρία? Ακραία. Θα θέλατε ένα τέτοιο, ας πούμε, στην Ελλάδα, έτσι? Θέλαμε, αλλά σε ποιο όνειρο, παιδιά. Δείτε εδώ κόσμος που ήρθε. Πάμε στο πρώτο τελευταίο challenge, γιατί το τελευταίο, παιδιά, θα είναι όλα τα λεφτά. Εδώ έχουμε τους άκους. Πρέπει να περάσουμε απέναντι χωρίς να κουμπίσουμε τα foam pit. 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Ακούμπησε λίγο εκεί, αλλά δεν έπεσε. Πάμε, Μπιλάρας. Είδα. Το πιάσε. Πάμε. Κλατς. Πιάνεις και πέρασες. Πάμε, πήδα απέναντι. Άντε, γεια. Σειρά σου τώρα, έλα. Έχω ένα iPhone, δεν ξέρεις, bro. Ο Παναγιώτης είναι τέρμα γρήγορος. Πάμε, Παναγιώτη, ωραία. Πιάστα. Γύρισε με έναν μαγικό τρόπο και πέρασε. Χάσε. Είμαι ο καλύτερος. Ναι, καλά. Τι κάνεις? Τι πονά τα δάχτυλά μου. Νομίζω πιο κλείνει ο Πιλάρας. Winner. Course, let's go, boy. Do a flip. We go subscribe. Yeah, boy. Good. Πέτσας do a flip merch. Let's go, bro. Τελευταίο challenge και από τα καλύτερα. Θα κάνουμε από αυτό εδώ τον κύβο 5 challenges. Πρώτο, double back, double side, διπλή πυρουέτα, flow backflip με ένα πόδι, πλάγιο gainer. Και τελευταίο θα σας το αφήσω στο τέλος. Πάμε για αρχή τα εύκολα. Ωραία.
Το διπλό πάει σύννεφο, bro. Τελευταίο τρίκ του τρίπου, bro. Πάμε. Καλό ήτανε. Oi, oi, oi. Πάμε, Μπιλάρας. Δεν το έκανε. Λούς. Έλα, 10 κάμψη για μένα. Για το challenge. Εξάγουμε πολιτισμό στη Σουηδία. Πάμε. 10 κάμψη καλές. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Δώσε, δώσε. Παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe. Προσπαθούσαμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο για εσάς. Τσεκάρετε αυτό το βίντεο και εμείς τα λέμε σε επόμενα βίντεο εδώ στη Σουηδία. Let's go!